Η ομάδα των Moneymakers έχει προκρίνει για εσάς 5 παιχνίδια από το πρόγραμμα του Σαββατοκύριακου, με κυρίαρχο αγώνα, ο οποίος δεσπόζει σε αυτό το πρόγραμμα να είναι ο τελικός του Champions League ανάμεσα σε Dortmund και Real Madrid. Η Real Madrid, η οποία είναι πολυνίκη του θεσμού, έχει ήδη 14 κατακτήσεις, προσβλέπει στη 15η κατάκτηση, απέναντι σε μια Dortmund η οποία φέτος έχει καταπλήξει τα πλήθη με τις επιθετικές αρετές, παράλληλα όμως έχει και κάποιες αμυντικές αδυναμίες. Στατιστικά βλέποντας το παιχνίδι, η Real Madrid φέτος είναι αρκετά επιθετική, κοράρει 2,17 γκολ μέσο όρο, τρέχει ένα σερί 25 αγώνων αίτητη και παρουσιάζεται για τρίτη φορά απέναντι σε γερμανική ομάδα σε τελικό, έχοντας κατακτήσει τους δύο προηγούμενους. Η προϊστορία των δύο ομάδων έχει αρκετά παιχνίδια. Στα 4 τελευταία έχουν καταφέρει να σκοράρουν και οι δύο ομάδες, ενώ παράλληλα το άθροισμα των γκολ είναι τουλάχιστον 4. Με βάση λοιπόν τα παραπάνω, η επιλογή μας είναι το διπλό και over 1,5 γκολ, το οποίο το βρίσκουμε σε 1,88 απόδοση. Η επόμενη επιλογή μας είναι από το πρωτάθλημα της Νορβηγίας. Είναι ο αγώνας ανάμεσα στις ομάδες της HamKam και της Brann. Μια Brann η οποία βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας ισόβαθμη με την Bodø Glimt στους 24 βαθμούς, έχοντας παράλληλα και την τρίτη καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος. Η Brann στα εκτός έδρας παιχνίδια φέτος είναι αίτητη, σε αντίθεση με τη HamKam η οποία στους εντός έδρας αγώνες έχει καταφέρει μόλις μία νίκη, ενώ η τελευταία φορά που αναμετρήθηκαν οι δύο ομάδες το Σεπτέμβριο του 2023 βρήκε την Brann να φεύγει με την νίκη 0-2. Η επιλογή μας από αυτόν τον αγώνα θα είναι το διπλό, νίκη της Brann λοιπόν σε απόδοση 1,70. Για το πρωτάθλημα της Σουηδίας αναμετρώνται η Brommapojkarna με την Malmö. Μια Malmö η οποία είναι το φαβορί για την κατάκτηση του πρωταθλήματος, έχει αποσπαστεί στη βαθμολογία, ενώ τρέχει και ένα σερί 5 αίτητων αγώνων. Η Brommapojkarna από την άλλη έχει μόλις μία νίκη στα 8 τελευταία παιχνίδια, κάτι που κάνει αυτόματα φαβορί την Malmö. Αυτή θα είναι και η επιλογή μας από το παιχνίδι αυτό. Διπλό λοιπόν και over 1,5 σε απόδοση 1,80. Για το πρωτάθλημα της Ιταλίας αναμετρώνται σε εξαναβολής αγώνα η Αταλάντα με την Φιωρεντίνα. Μια Αταλάντα που με νίκη ανεβαίνει στην τρίτη θέση της βαθμολογίας, ενώ αντίθετα για τη Φιωρεντίνα δεν αλλάζει κάτι από την έκβαση του αγώνα. Η Φιωρεντίνα στα τελευταία 8 παιχνίδια έχει καταφέρει να σκοράρει και να δεχθεί γκολ, όλα αυτά βέβαια πριν τον αγώνα με τον Ολυμπιακό για τον τελικό του Conference League, ενώ η Αταλάντα στα 5 τελευταία μάτς έχει καταφέρει να εμφανίσει το over 2,5 4 φορές. Fan to watch ομάδα η Αταλάντα, fan to watch αγώνα ο συγκεκριμένος, επιλέγουμε το over 2,5 σε απόδοση 1,65. Τέλος, για το πρωτάθλημα του Βελγίου αναμετρώνται οι ομάδες της Genk και της Gand. Είναι ένα μάτς το οποίο δίνει το τελευταίο εισιτήριο για το Conference League της επόμενης περίοδου. Η Genk η οποία δεν τα πηγαίνει καθόλου καλά. Τα 5 τελευταία παιχνίδια έχει μόλις μία νίκη και 4 ήττες, ενώ αντίθετα η Gand έχει 4 νίκες και μία ήττα. Η Gand στα 3 τελευταία μάτς της εκτός έδρας έχει πάρει την νίκη και μάλιστα το καταφέρνει αυτό πετυχαίνοντας τουλάχιστον 2 γκολ. Τα τελευταία 6 παιχνίδια ανάμεσα στις δύο ομάδες με γηπεδούχο την Genk έχουν βρει νικήτρια την Genk μόλις σε ένα παιχνίδι από αυτά. Οι αποδόσεις που δίνουν οι στοιχηματικές εταιρείες είναι λανθασμένες κατά την κρίση μας, οπότε θα πάμε με την διπλή ευκαιρία της Γάνδης και over 1,5 γκολ, το οποίο το βρίσκουμε σε απόδοση 1,93. Καλή επιτυχία στις επιλογές σας. Γεια σας φίλες και φίλοι, εδώ είμαστε και πάλι στο Toddy Sports. Τα πρωταθλήματα σιγά σιγά έχουν φτάσει στο τέλος τους, έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα παιχνίδια. Μέσα σε αυτά και ο μεγάλος τελικός του Champions League ανάμεσα σε Dortmund και Real Madrid και εννοείται και πάρα πολύ αγωνιστική δράση στη Σκανδιναβία εκεί με Σουηδία, Νορβηγία που έχουν πάρει φωτιά τα πρωταθλήματα. Είναι στην 10η και αγωνιστική και έχουν δείξει οι ομάδες τις δυνάμεις τους, είτε τα θετικά είτε τα αρνητικά. Πάμε λοιπόν να δούμε σιγά σιγά τα 5 παιχνίδια που ξεχώρισα εγώ για αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα ξεκινήσω από το Σάββατο στη Σουηδία στις 4 η ώρα, εκεί που η Brommapojkarna αντιμετωπίζει τη Malmö. Μιλάμε για τον πρώτο με τον 10ο στη βαθμολογία. Η Malmö έχει δείξει τη δύναμή της, είναι πάρα πολύ δυνατή. Η καλύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή, σκοράρει πάρα πολύ εύκολα και πολλά γκολ γενικότερα. Έχει βάλει 32, έχει δεχτεί 7 και αντιμετωπίζει την Brommapojkarna, η οποία είναι σχεδόν όσα βάλουμε και όσα φάμε. Έχει δεχτεί 19 και έχει βάλει 17. Σκόραρε στα τελευταία 5 παιχνίδια, σκοράρει γενικότερα με ευκολία. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι δεν μπορεί να κόψει βαθμούς ή τουλάχιστον να κερδίσει τη Malmö. Οπότε θα πάω στο Χ2 και 1,5, γιατί ίσως και να σκαλώσει στο 1-1 είναι, άμα είναι να χάσει βαθμούς η Malmö. Δεν πιστεύω ότι θα χάσει. Επόμενο παιχνίδι πηγαίνουμε στην Νορβηγία, εκεί που η HamKam αντιμετωπίζει την Brann. Μιλάμε για τον δεύτερο με τον 10ο αυτή τη στιγμή της βαθμολογίας. Σκοράρουν πάρα πολύ εύκολα και οι δύο. Σε 12 παιχνίδια έχουν βάλει 20 και 13 γκολ αντίστοιχα και οι άμυνες τους είναι από 13 και 12. Οπότε νομίζω ξεκινάει σίγουρα το παιχνίδι από 1-1 όπου και να πάει και δεν θα μείνει εκεί. Νομίζω το goal και over για αυτό το παιχνίδι είναι το καλύτερο σημείο. Συνεχίζουμε με το μεγάλο τελικό στο Champions League το Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ, εκεί που η Dortmund αντιμετωπίζει τη Real Madrid. Εδώ δεν έχουμε να πούμε πολλά για αυτές τις δύο ομάδες. Οι Γερμανοί είναι σκληροτράχυλοι, δικαίως έχουν φτάσει στο τελικό. Η Real Madrid, η πιο βαριά φανέλα της Ευρώπης, σκοράρει πάρα πολύ εύκολα και αρκετά γκολ σε όλα τα παιχνίδια. Η άμυνα της την έχει προδώσει μερικές φορές. Παρ' όλα αυτά, εγώ νομίζω ότι η Real Madrid θα κατακτήσει το Champions League και μου αρέσει πάρα πολύ σε συνδυασμό η κατάκτηση και ένα σουτ στο τέρμα ο Ροντρίγκο, που πιστεύω θα βρει χώρους που θα προσπαθήσουν να κλείσουν Βινίσιους κτλ. Οι παίχτες της Dortmund. Από εκεί πέρα πηγαίνουμε την Κυριακή στην Ελβετία, εκεί που έχουμε τον τελικό κυπέλου. Η Servette
ενάντια στο Λουγκάνο. Είναι ο δεύτερος και ο τρίτος της τελικής κατάταξης στη βαθμολογία. Είναι και οι δύο στην Ευρώπη. Είναι μία μάχη για το κύπελο, για ένα τρόπαιο για αυτή τη χρονιά. Δεν καταφέραν να πάρουν το πρωτάθλημα. Όπου και να πάει και πηγαίνει και στις δύο πλευρές. Είναι δυνατές ομάδες, σκοράρουν εύκολα και οι δύο. Οπότε γι' αυτό η επιλογή με εμένα είναι ότι δεν θα λήξει χωρίς γκολ το παιχνίδι. Θα σκοράρουν και οι δύο. Ξεκινάει από το 1-1 και αυτό το παιχνίδι. Οπότε θα επιλέξω το goal. Και θα τελειώσουμε στην Ιταλία. Εκεί που έχουμε ένα μάτς γοήτρου ξεκάθαρα για την Αταλάντα. Εκεί που άμα κερδίσει τη Φιωρεντίνα, μια Φιωρεντίνα η οποία αυτή τη στιγμή ίσως έχει και πάρα πολύ χάλια ψυχολογία μετά από την ήττα στον τελικό από τον Ολυμπιακό. Οπότε εγώ θα πάω με την Αταλάντα, η οποία άμα κερδίσει θα περάσει στη βαθμολογία τη Juventus ξεκάθαρα για το γόητρο. Είναι εννοείται Champions League και αυτή και θα πάει τρίτη στη βαθμολογία πίσω από τη Μίλαν και θα αφήσει στην τέταρτη θέση τη Juventus. Αυτά λοιπόν, φίλες και φίλοι, από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Τα ξαναλέμε σύντομα. Καλησπέρα, ονομάζομαι Άγγελος, είμαι από την ομάδα της Betline και στη συνεργασία με το κέρδος από στοίχημα έχω να σας προτείνω 3 επιλογές για το Σαββατοκύριακο. Ξεκινάμε με τον τελικό Dortmund εναντίον Real Madrid, όπου περιμένω οι Μαδριλένοι να επικρατήσουν σε αυτό το παιχνίδι λόγω της εμπειρίας αλλά και της ποιότητας που έχουν. Παρ' όλα αυτά, περιμένω την Dortmund να παίξει κλειστά στο μάτς, να μην ρισκάρει και να προσπαθήσει να βρει γκολ με μία ή δύο ευκαιρίες στο παιχνίδι. Γι' αυτό και η επιλογή μου είναι το διπλό σε συνδυασμό με το under 4,5 γκολ που είναι γύρω στην απόδοση διπλασιασμού. Συνεχίζουμε στο επόμενο παιχνίδι, Αταλάντα εναντίον Φιωρεντίνα. Η Αταλάντα με νίκη σήμερα θα καταφέρει να προσπεράσει τη Juventus και να φτάσει στην τρίτη θέση της βαθμολογίας, που θα οδηγήσει σε ένα καλύτερο πλασάρισμα στο Champions League. Η Φιωρεντίνα από την άλλη, μετά το χαμένο τελικό, είναι σε κακή ψυχολογική κατάσταση. Παρ' όλα αυτά έχει καταφέρει να περάσει στο Conference League για την επόμενη χρονιά, οπότε είναι ένα διάφορο παιχνίδι για αυτή. Περιμένω ανοιχτό match και από τις δύο πλευρές, γι' αυτό και η επιλογή μου θα είναι άσο και over 2,5 γκολ στην απόδοση διπλασιασμού. Και θα κλείσουμε με ένα παιχνίδι από Ισπανία, Λεγκανές εναντίον Έλτσε. Η Λεγκανές χρειάζεται μόλις ένα βαθμό για να κλειδώσει την απευθείας άνοδο στη La Liga. Ενώ η Έλτσε δεν έχει κάτι να διεκδικήσει, είναι αδιάφορο παιχνίδι για αυτή και είναι σε κακή φόρμα τον τελευταίο καιρό. Η επιλογή μου θα είναι με βάση το κίνητρο και γι' αυτό θα επιλέξω το άσο σε συνδυασμό με το over 1,5 γκολ που πληρώνει και αυτό σε απόδοση διπλασιασμού.